İyi akşamlar Bizemiz'in değerli izleyicileri. Evet, tüm Kıbrısların tek ortak sesi, tek ortak programı Bizemiz'e yine yeniden hoş geldiniz. Evet, bu akşam eski Sağlık Bakanı Stavros Malas bizlerle olacak ve Kıbrıs sorunundaki son durumu konuşacağız. Evet, dilerseniz ondan evvel geçtiğimiz günlerde tüm Kıbrısların verdiği ortak mücadelelerin yürüyüşüne ve mitingine gidelim. 18 Kasım akşamı ilk kez Dereboyun'da buluşmuş durumlar ve Türkler liderlere destek belirtmek adına, barış isteklerini duyurmak adına. İkinci kez de bu kez 21 Kasım pazartesi akşamı çok büyük bir mitingde buluştular. Bizler de tüm yüreğimizle oradaydık. Bu haberi sunarken dilerdim ki görüşmelerin ilerlediğini söylemeyi dilerdim. Yol aldığımızı söylemeyi dilerdim. Bu kez olmadı ama bunun Kıbrıslıları yıldırmamasını diliyorum. Yeniden tüm kalbimizle barış için her zaman tek ağız olmaya devam edeceğiz. Evet, gelin bu mitinglerdeki Rumların ve Türklerin ortak sesine yeniden kulak verelim ve gelecek günler için bizlere umut olsun. Kıbrıslı Türkler ve Kıbrıslı Rumlar çözüm ve barış isteklerini daha yüksek sesle dile getirmeye başladı. Barışın tam zamanı, çözüm masada, barış sokakta, Kıbrıs'ta barış engellenemez sloganlarıyla sokağa inen Kıbrıslı Türkler ve Kıbrıslı Rumlar liderleri çözüm konusunda cesaretlendirmeyi hedefliyor. Çözüm ve barış istencinin dile getirildiği ilk etkinlik Lefkoşa'da Dereboyu olarak bilinen caddede yapılan yürüyüşle gerçekleştirildi. İkinci Mont Pelerin zirvesinin hemen öncesinde 18 Kasım Cuma akşamı gerçekleştirilen yürüyüşü pek çok örgütün bir araya gelerek oluşturduğu çözüm ve barış platformu düzenledi. Çözüm ve barış istencinin dile getirildiği ikinci eylemse 21 Kasım pazartesi akşamı ara bölgedeki Taksim sahasında gerçekleştirildi. İki toplumlu barış inisiyatifi ve Kıbrıs İşçi Sendikası PEO'nun ortaklaşa düzenlediği liderlere destek mitingine binlerce Kıbrıslı Türk ve Kıbrıslı Rum barış yanlısı katıldı. İsviçre'de 2. Mont Pelerin zirvesi devam ederken ara bölgeyi dolduran barış yanlıları birlikte şarkılar söyledi, dans etti ve Kıbrıs'ta barış umudunu haykırdı. Mikrofonumuzu uzattığımız Kıbrıslı Türkler ve Kıbrıslı Rumlar Kıbrıs'a kalıcı barış gelene kadar mücadeleye devam etmekte kararlı olduklarını dile getirdiler. Bu akşam biz bu etkinliği tüm Kıbrıslıların, barış isteyen tüm Kıbrıslıların buluşması için imkan yaratması doğrultusunda organize ettik. Bu akşam çok kısa bir sürede organize oldu, onu vurgulayayım ve insanlar sadece kendi istekleriyle geldiler bu akşam buraya. Hiç zorlama falan da olmadı, çok büyük kampanyalar da yapılmadı ve binlerce insan vardı bu akşam burada, siz de gördünüz. Herkesin bir beklentisi var. Kıbrıs'ta duvarların, dikenin tellerin, askerlerin olmadığı, bölünmüş bir Kıbrıs'ın olmadığı, birleşmiş bir Kıbrıs'ın olduğu, Kıbrıs ve Kıbrıs Rumların barış içinde kardeşçe yaşayabileceği bir Kıbrıs. Νιώθω θετικά για το γεγονός ότι οι δύο ηγέτες επιδεικνύουν αποφασιστικότητα και θέληση για να λύσουν το κυπριακό πρόβλημα. Αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχουν δυσκολίες, υπάρχουν διαφορετικές απόψεις, αλλά είναι σημαντικό ο κόσμος να δείξει για αυτό με τη σειρά του ότι επιθυμεί τη λύση, ότι στηρίζει τους δύο ηγέτες σε αυτήν τη δύσκολη προσπάθεια και ότι είναι και έτοιμος
σε ενδεχόμενη λύση να την εφαρμόσει με έναν τρόπο δημιουργικό, ειρηνικό, ώστε να αποβεί προς όφελος όλων των Κυπρίων. Bu akşam meydanda barış umudumuzu dile getirmek için neler istedin, neler söyleyeceksin? Aslında çok kritik bir gecede bir araya geldi toplumlar ve bugün belki de sabaha karşı hepimizin kaderi bir şekilde çizilecek ve bir yola doğru gireceğiz. Bir kavşaktayız aslında, o yüzden de bir önemi vardı ekstradan ve buna yakışır bir kalabalık vardı. Çok toplumlu bir şeydi aslında, yani sadece Kıbrıs Rumlar değil, Maronitler, Latinler, Ermeniler de burada anıldı ve burada hep bütün Kıbrıs aslında kendi adasına, kendi ülkesine sahip çıktığını ve sadece liderlere bırakılmaması gerektiğini, barış mücadelesinin sokakta da olması gerektiğini söyledi. Bir noktada beni mutlu eden noktalardan bir tanesi de normalde politik olarak aslında bir araya gelemeyecek grupların, kitlelerin bugün bir araya gelmesiydi burada. Bu da bize barışın ne kadar hepimizi ortak bölen olduğunu ve bu memleketteki hepimizin sahiplenmesi gereken ve bunu çözmemiz gereken bir problem olduğunu gösterdi. İmaste do kimono yanak frasumen tasin estimadamas, alla que den apofasistiko idamas, yanan agona. Που ελπίζουμε ότι θα οδηγήσει τελικά σε μια λύση η οποία θα ενώνει τους ανθρώπους της Κύπρου και όχι μόνο σε μια πολιτική λύση, αλλά σε μια λύση η οποία θα βάζει τα θεμέλια για μια ειρηνική Κύπρο. Για μια Κύπρο που θα σέβεται τα δικαιώματα όλων των πολιτών της, όλων των ανθρώπων που ζουν και αγαπούν αυτόν τον νησί και μπορούν πραγματικά να συνεισφέρουν στο να υπάρχει μια εφόρα ειρήνη, όχι μόνο μια πολιτική λύση. Çözüm olması lazım. 42 senedir geç bile kalındı. Μόλις μάθαμε για τη συγκέντρωση, είπαμε ότι όλοι πρέπει να προσπαθήσουν να βάλουν το λιθαράκι ο καθένας, ελπίζοντας ότι θα φτάσουμε σε μια λύση που να ενώσει τον λαό μας. Zaman kaybı yaşıyoruz. Uzun yıllardır ada bölünmüş, adanın iki tarafında da. Temennimiz bu Montpellier'in zirvesi güzelliklerle gelsin. Zaman zaman umut kırıcı bir takım haberler geliyor Montpellier'inden ama buradan söyleyelim ki umudumuzu yitirmedik hiçbir zaman. 40 yıldır, 40 yılı aşkındır. Bundan sonra da umutları kırmadan aşkla, sevgiyle çözüme ve barışa yönelmemiz gerekiyor. Ήρθαμε σαν χοροδία, δικοινοτική χοροδία για την ειρήνη στην Κύπρο, για να τραγουδήσουμε, αλλά και να συμμετάσχουμε σε τούτο το υπέροχη γιορτή για την ειρήνη. Εγώ πραγματικά μένω έκπληκτος με την προσέλευση του κόσμου, των παλμών του κόσμου. Umutluyum, haber beklerim, güzel haber duymak isterim bu gece. Bütün hepimiz bunun için burada toplandık. İyi bir şeyler duymak, ülkenin geleceğini, birleşik geleceğini artık ilan etmek isterik. Θέλουμε με τη σημερινή σύναξη να τονίσουμε στους δύο ηγέτες ότι απαιτούμε μια Κύπρο, μια πατρίδα ενωμένη. Θέλουμε και διεκδικούμε μια πατρίδα με καλύτερο μέλλον για μας και τα παιδιά μας. United by hope. Dedin, neler söyleyeceksin? Yani öncelikle bu tip aktivitelerin başlamış olması bizler açısından çok umut verici. Çünkü 2004 sonrası süreçte bu gibi günleri arar olmuştuk. Ve böylelikle aslında Cuma günü bir başlangıç yapıldı. Bugün de iki toplumlu bir etkinlik ortaya konuldu. İki toplumun burada bir araya gelmesi, ortak mesajlar vermesi, ortak şarkılar söylemesi, iki dilde bu şarkıları söylemesi bizler açısından çok önemli, çok umut verici. Dolayısıyla buraları, bu alanları doldurmalıyız diye düşünüyorum. Ουσιαστικά νιώθουμε ένα μεγάλο κύμα ελπίδας, μια αισιοδοξία που τη χρειαζόμαστε όλοι, θεωρώ, γιατί των τελευταίων καιρών υπάρχουν πολλά αρνητικά μηνύματα. Έτσι είναι σημαντικό να μαζευτούμε όλοι μαζί, να νιώσουμε σαν ενωμένη γροθιά, να περάσουμε καλά, να μιλήσουμε ένα στον άλλο και γενικά να νιώσουμε αισιόδοξοι για το μέλλον και να στείλουμε ένα μεγάλο μήνυμα στους ηγέτες μας ότι τους στηρίζουμε και ότι θέλουμε επιτέλους ειρήνη στον τόπο μας. Yani Montpellier'inden tabii ki güzel haberler bekledik.
bir çözümün, bir anlaşmayla taşlanmasını bekledik ve bir adım olmasını bekledik. Tabii ki bu bir istediğimiz anlaşma bir adım olacaktır barış için. Daha sonra barış iki toplum arasında adım adım gelecektir diye düşünürüm ben. Νιώθω πολύ όμορφα γιατί βρισκόμαστε όλοι εδώ, οι Ελληνοκύπροι και οι Τουρκοκύπροι, και πιστεύω ότι όλοι μαζί μπορούμε να χτίσουμε μια κοινή πατρίδα για το μέλλον. Για το μέλλον των παιδιών μας, για το μέλλον των κατοπινών γενιών. İki toplumlu bir etkinlik olması ayrıca bir önemlidir. Burada çok kültürlü, çok farklı çeşitli insanlar, farklı dilleri konuşsa bile barışın tek bir dil olduğunu bir kez daha ispatladılar. Aslında masadan çıkacak olanın çözüm, barışın ise esas sokakta insanların kaynaşarak çıkacağını bir kez daha ispatladı. Είμαι πολύ συγκινημένος και χαρούμενος που βρισκόμαι απόψε εδώ, σε αυτήν την υπέροχη εκδήλωση για την ειρήνη και για την επανένωση της πατρίδας μας. Εγώ ανήκω στην κοινότητα των Μαρονιτών, είμαι Μαρονίτης και θέλω πολύ τη λύση, γιατί ξέρω ότι είναι το μόνο πράγμα που θα είναι για την επιβίωση τόχων της κοινότητάς μου, αλλά και του νησιού μας. Ελπίζω οι δύο ηγέτες να τα καταφέρουν και να φτάσουν σε ένα σχέδιο λύσης που θα είναι βιώσιμο και λειτουργικό για όλες τις κοινότητες και τις μειονότητες που ανήκω και εγώ. Και αυτή η εκδήλωση σήμερα απέδειξε ότι ναι, μπορούμε να ζήσουμε μαζί, όλοι μαζί, Ελληνοκύπροι, Τουρκοκύπροι, Μαρονίτες, Αρμένοι και Λατίνοι. Νομίζω ότι αυτό που ζήσαμε για άλλη μια βραδιά ήταν αυτό που όλοι πιστεύουμε, ότι η ειρήνη στην Κύπρο δεν μπορεί να εμποδιστεί. Χιλιάδες κόσμου ξανά απόψε έστειλαν ξεκάθαρα μηνύματα και στους δύο ηγέτες ότι η λύση μπορεί και πρέπει να εφαρμοστεί, ότι ο κόσμος έχει ανάγκη να ζήσει ειρηνικά, ότι έχουμε ανάγκη να σταματήσουμε πλέον να βασιζόμαστε σε αυτά που μας χωρίζουν, αλλά να σταθούμε σε αυτά που μας ενώνουν. Μπαρίς ουμουδουμουζου, τι λέει γετυρμέκ için, σοκακτάικ, βουρδάικ, σεν neler istedin, neler söyleyecek? Bu akşam gerçekten çok güzeldi. Kıbrıslı'nın Kıbrıslı Türk arkadaşlarıyla beraber dans ettik, eğlendik. Aynı amaç uğruna, barış ve çözüm için beraber sloganlar attık. Gerçekten aslında çözümün masandan bir yanda masada ilerlerken bir yanda da barışın ruhunun alanlarda olduğunu burada beraber aynı hissi, aynı ruhu ve heyecanı paylaşarak gösterdik. Dolayısıyla benim için çok önemli bir geceydi açıkçası. Özellikle iki toplumlu ve çok kültürlü bir etkinlik olması açısından da önemliydi. Απόψινη βραδιά ήταν έδειξε τι μπορούμε να κάνουμε όλοι μαζί, ο λαός ενωμένος, για έναν καλύτερο κοινό μέλλον όλοι μαζί, όλοι οι Κύπροι σε έναν λαό, μια ενωμένη πατρίδα. Ara bölgedeki miting tamamlandıktan birkaç saat sonra Montpellier'den kötü haber gelse de Kıbrıs'ı Türk ve Kıbrıs'ı Rum barış yanlılarının önümüzdeki süreçte de müzakereleri ve çözüm sürecini desteklemek adına yeniden sokağa inmesi bekleniyor. İrsame yana fonaksume ya irini na litido kipriagon na zisume eleftera stin ginin mas patrida. Μάλλον απεσιόδοξος. Όμως είστε εδώ. Είμαι εδώ γιατί νομίζω άλλος τρόπος να λυθεί το Κυπριακό δεν υπάρχει. Οι πολιτικοί δεν μπορούν να το λύσουν. Θα το λύσει ο κόσμος. Güzel bir akşam. Kıbrıslı Türkler ve Kıbrıslı Rumlar barış umutlarını dile getirmek için meydanda. Neler hissedersiniz, neler söyleyeceksiniz? Bütün umudumuz Kıbrıs'ta bir barış olmasıdır. Biz yıllardır bunu bekliyoruz ve bu son günlerde de işte şu anda görüşmeye devam ettiği şu anda burada bu desteği vermek üzereyiz. Amacımız inşallah yakında Kıbrıs'ta barış olur. Olmazsa biz gene barış için mücadelemizi vermeye devam edeceğiz.
Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Στη σημερινή εκπομπή φιλοξενούμε τον πρώην Υπουργό κύριο Σταύρο Μαλά, με τον οποίο θα συζητήσουμε τις τελευταίες εξελίξεις για το Κυπριακό. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Πριν λίγες μέρες οι δύο ηγέτες ταξίδεψαν στο Μόντε Πελεράν, φεύγοντας από την Κύπρο με πάρα πολλές ελπίδες, αφήνοντας σε όλον τον Κυπριακό λαό, Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους, ότι τα πράγματα οδεύουν καλώς και πάμε να συνεχίσουμε τη συζήτηση. Η τεράστια αισιοδοξία που υπήρχε μέσα σε ένα βράδυ έγινε τεράστια απεσιοδοξία, θα λέγα. Τα σχόλια σας. Πρώτα απ' όλα, αυτό το ταξίδι που αρχίσαμε για να επιλύσουμε το Κυπριακό χρονολογείται τουλάχιστον των τελευταίων 8 χρόνια. Είναι η μακροβιότερη, αν θέλετε, πορεία των συνομιλιών. Και αυτό έχει τη σημασία του. Δυσκολίες θα υπάρχουν. Σωστό. Και νομίζω ότι όταν προσπαθείς να επιλύσεις ένα πρόβλημα που χρονίζει κάποιες δεκαετίες, έξι τόσες δεκαετίες, είναι πολύ φυσιολογικό να υπάρχουν δύσκολες στιγμές. Δεν δικαιούμαστε, εδώ που έχουν οδηγηθεί τα πράγματα, δεν δικαιούμαστε να παρεκκλίνουμε από αυτόν τον στόχο της επίλυσης του Κυπριακού. Και το λέω αυτόν όχι γιατί εχτίστηκε ένα μομέντο, γιατί έχουν επισυμβεί ένα σωρό κυρίως κοινωνικά φαινόμενα, διότι ένα πολιτικό πρόβλημα για να επιληθεί πρέπει να το βασίζεις πάνω σε ένα κοινωνικό υπόστρωμα. Έχουν λοιπόν επισυμβεί πολλά κοινωνικά πράγματα τα οποία πρέπει να μας προβληματίσουν. Αν πάρουμε για παράδειγμα πρώτα απ' όλα τους Τουρκοκύπριους, την τουρκοκυπριακή κοινότητα. Κρατώ ακόμα το γεγονός ότι στην τουρκοκυπριακή κοινότητα εξελέγει ένας ηγέτης, ο κύριος Ακίντζη, με τον οποίο βεβαίως υπάρχουν αρκετές διαφωνίες, χωρίς όμως να υψωθεί έναν εθνικό λάβαρο. Δεν είναι ρόλο. Ακριβώς. Επομένως, αυτό είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο. Είναι ένα μήνυμα και προς την ελληνοκυπριακή κοινότητα. Δεν είναι εύκολο πράγμα μέσα στην τουρκοκυπριακή κοινότητα να εκλέγεις έναν ηγέτη και να μην υψώνεις μια τουρκική σημεία τη στιγμή που έχουν 40.000 στρατός και ουσιαστικά βρίσκεσαι σε πλήρη πολιτική, κοινωνική και οικονομική επικυριαρχία της Τουρκίας. Αυτό είναι ένα δεδομένο. Το δεύτερο δεδομένο αφορά την ελληνοκυπριακή κοινότητα. Η ελληνοκυπριακή κοινότητα είναι ο διαχειριστής, αν θέλετε, της Κυπριακής Δημοκρατίας από το 1963. Αυτό το οποίο χτίσαμε σε τόσα χρόνια ως ελληνοκυπριακή κοινότητα, και εννοώ και το οικονομικό μοντέλο της χώρας και ο τρόπος με τον οποίο διαχειριζόμαστε την Κυπριακή Δημοκρατία, κυρίως το δεύτερο, είναι μια de facto κατάσταση. Και τα μηνύματα έρχονται. Δεν μπορούμε να βασίζουμε την ύπαρξη της Κυπριακής Δημοκρατίας στα ψηφίσματα του 1964 μόνο. Η Κυπριακή Δημοκρατία ιδρύθηκε το 1960. Επομένως, οι πολιτικές εξελίξεις που επισυμβαίνουν και στην γύρω περιοχή και οι ανακατατάξεις, αν θέλετε, οι στρατηγικές, μπορεί κάποια στιγμή να αλλάξουν τα δεδομένα και να μας μείνει αυτό το οποίο ονομάζουμε de facto διαχείριση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτά πρέπει να τα συνυπολογίσουμε. Από τη μια, τις πολιτικές εξελίξεις, τις κοινωνικές στην τουρκοκυπριακή κοινότητα, από την άλλη, τους κινδύνους παράτασης αυτή της de facto κατάστασης και μετατροπής σε μια de jure κατάσταση και ενώ βεβαίως μιας διχοτόμησης. Άρα εγώ είμαι αισιόδοξος. Είμαι αισιόδοξος ότι αυτή η δυσκολία πρέπει να είναι και μια, αν θέλετε, ευκαιρία να αναπροσαρμόσουμε την πολιτική μας και αναφέρουμε κυρίως την αποφασιστικότητα μας και να προχωρήσουμε. Και να πω και κάτι άλλο. Πολλές φορές ακούω και στη μια κοινότητα και στην άλλη να λένε το εξής. Ξέρετε, αν αποτύχουν οι συνομιλίες, να βαραίνει την άλλη πλευρά αυτή η αποτυχία. Και τι έγινε. Ωραία, και αν βαραίνει την άλλη πλευρά αυτή η αποτυχία, έχουμε καταφέρει πρόοδο. Να πω όμως και κάτι πολύ πιο σημαντικό. Νομίζω ότι ο καιρός της μονομερούς επίρρυψης ευθυνών κάποια στιγμή θα περάσει, αν δεν έχει ήδη περάσει, και θα είμαι πολύ συγκεκριμένος. Ποιοι είναι αυτοί που επιρρύπτουν ευθύνες? Κάποιοι τρίτοι. Έτσι. Είτε αυτοί ονομάζονται Ευρωπαίοι, είτε αυτοί ονομάζονται, ξέρω εγώ, διεθνείς παράγοντες. Θα μας πούν, αφού κύριε έχετε συμφωνήσει
να επιλύσετε το Κυπριακό σε έναν ευρωπαϊκό πλαίσιο. Το ευρωπαϊκό πλαίσιο δεν έχει μόνο τις τέσσερις βασικές ελευθερίες, τις λεγόμενες ευρωπαϊκές που λειτουργεί. Λειτουργεί και στη βάση του σεβασμού της μειοψηφίας. Και θέλω να δώσω ένα παράδειγμα. Ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής προέρχεται από το 0,1 του πληθυσμού της Ευρώπης, από το Λουξεμβούργο. Ούτε καν το βλέπεις στο χάρτη. Είναι ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο έχει εκπεριτροπής προεδρία. Τα λέω αυτά για προβληματισμό. Η Ευρώπη, επομένως, είναι πολύ πιο σύνθετη από τις τέσσερις βασικές ελευθερίες. Εντάξει, το όλο αυτό το διάστημα, τουλάχιστον όπως είπατε και πολύ σωστά το έχετε πει τα τελευταία 8 χρόνια, αυτό που έβγαινε και αυτό που δηλώναν οι πάντες, οι πολιτικοί και όσοι εμπλέκονται στο Κυπριακό, ήταν ότι η λύση πρέπει να έρθει από τους Κυπρίους, να κάτσουν οι Κύπροι μεταξύ τους να τα βρουν. Με αυτήν την τελευταία εξέλιξη όμως, θέλοντας και εμείς, με τις ενέργειες μας, να πω, εμπλέκεις, βάζεις μες στο παιχνίδι πιο βαθιά και πιο επίσημα και την Τουρκία και την Ελλάδα. Η Τουρκία και η Ελλάδα είναι μέσα στο παιχνίδι. Είναι, αλλά μέχρι τώρα ήταν παρασκηνιακά. Κυρίως η Ελλάδα, η Τουρκία είναι βεβαίως πολύ περισσότερο στο παιχνίδι, διότι βρίσκεται και σωστό. Στην Κύπρο και κατέχει τη χώρα μας. Τη μισή τουλάχιστον. Εγώ θέλω να πω κάτι άλλο. Και θα απευθυνθώ κυρίως προς τους Τουρκοκύπριους. Αυτό το οποίο έχει επισυμβεί τον τελευταίο καιρό, κυρίως αφορά έναν παιχνίδι που επιχειρείται να παιχτεί όσον αφορά τις λεγόμενες εγγύσεις. Δεν είναι δυνατόν να έχουμε διανύσει 60 χρόνια πολλών προβλημάτων και να έχουμε καταλήξει ότι η μοίρα μας είναι να ζήσουμε μαζί και να αποφασίζουμε ότι, ξέρετε, θα κάνουμε με έναν συντερισμό, αλλά στην έξω πόρτα θα βάλουμε και δύο οπλοφόρους. Αν εμείς δεν τα βρούμε, θα μπουν μέσα να μας βάλουν σε τάξη. Αυτό δεν μπορεί να ισχύσει ούτε για την Κύπρο, αλλά ούτε και για άλλη χώρα. Και αν πάρουμε, αν θέλετε, κάνουμε μια σύγκριση και να πούμε, καλά, εάν για την Κύπρο, για παράδειγμα, πρέπει να έχουμε εγγύσεις, αυτή είναι η άποψη μερίδας των Τουρκοκυπρίων. Τι πρέπει να πούν, για παράδειγμα, στη Συρία? Τι πρέπει να πούν στο Ιράκ, οι διάφορες μειονότητες? Τι πρέπει να πούν στη Λιβύη, όλες αυτές οι χώρες, αν επισυμβεί η ειρήνη και τα βρουν μεταξύ τους οι διάφορες κοινότητες, πρέπει και αυτές να τεθούν κάτω από μια εγγυητική, αν θέλετε, ομπρέλα των οποιοδήποτε τρίτων? Θα είναι τρισχυρότερο το πρόβλημα. Και όπου επιχειρείται να επιλύσεις προβλήματα δια της παρέμβασης τρίτων, τα κάνεις χειρότερα. Σωστό. Επομένως, θέλω να στείλω το μήνυμα ότι και στους Τουρκοκυπρίους έχουν επισυμβεί στη χώρα μας πολύ πιο ανώδυνα εντός εισαγωγικών πράγματα σε σύγκριση με άλλες χώρες για να δικαιολογείται η θέση ότι πρέπει να έχουμε εγγύησεις. Τώρα, το τι έχει συμβεί τις τελευταίες μέρες, αν για παράδειγμα παίχτηκε ένα παιχνίδι και βλέπω και διάφορα να γράφονται, δεν θα μπω σε αυτήν την λογική, γιατί έχουμε μπει σε αυτήν την λογική τις τελευταίες μέρες να επιρρύπτουμε ευθύνες. Εντάξει, θέλοντας και εμείς, γίνεται αυτό. Είναι η λογική που ειδικά κάποιον άνθρωπο, αν θέλετε γενικότερα όσον αφορά την κοινωνία που ζούμε, ότι κάποιος πρέπει να λάβει μια ευθύνη όταν σε κάτι δεν προχωρά κάτι. Εκείνο που πρέπει να γίνει είναι οι δύο ηγέτες να μπουν μπροστά και να αποδείξουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων ότι όντως εξυπηρετούν τα συμφέροντα της κοινότητάς τους και τα συμφέροντα της Κύπρου. Συμφωνείτε όμως ότι αυτό πρέπει να γίνει άμεσα, γιατί όσο περνούν οι μέρες, μεγαλώνει αυτό το χάσμα, μεγαλώνουν οι ψιθύροι, μεγαλώνουν αυτοί που έχουν διαφορετικές απόψεις και σπέρνουν ζυζάνια, θα το πω έτσι, όμα. Κάπου πρέπει να έρθει το διαμπόριο όσο περνούν οι μέρες. Χειροτερεύει η κατάσταση. Ναι, πρέπει να επιδειχθεί αποφασιστικότητα και ειδικά από τον κύριο Νακίτζη. Ξέρω πώς ο ίδιος σκέφτεται, γιατί τον είχα γνωρίσει και είχαμε ανταλλάξει και απόψεις. Και θυμάμαι το 2005 οι απόψεις του ήταν πολύ πιο προχωρημένες από ό,τι είναι σήμερα. Η εξουσία αλλάζει όμως τον άνθρωπο. Η εξουσία αλλάζει, αλλά να σας πω κάτι. Και αυτό είναι ιστορικό γεγονός. Ο Μεχμέτ Αλί Τσαλάτ, όταν ήταν ηγέτης των Τουρκοκυπρίων, πήρε κάποιες θαραλές πρωτοβουλίες. Σε κάποια στιγμή η Τουρκία όντως του τράβηξε το αυτή. Αυτές όμως οι θαραλές του πρωτοβουλίες που πήρε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων είναι σήμερα
Εκεί είναι παρακαταθήκη. Σωστό, σωστό. Επομένως, για να συνεχίσουμε αυτή τη διαδικασία, πρέπει και ο κύριος Ακιτζή, ξέρω ότι έχει προβλήματα, να πάρει πιο θαραλές αποφάσεις. Αρκετές τις έχει κάνει. Ξέρω τις δυσκολίες. Πρέπει όμως να προχωρήσει με θάρρος. Γιατί κανείς δεν μπορεί να σταματήσει, και αναφέρομαι κυρίως στην Τουρκία, δεν μπορεί να σταματήσει ένα momentum που χτίζεται μέσα σε μια κοινωνία αν ένας ηγέτης μπει αποφασιστικά μπροστά. Έστω και αν αυτός... Ναι, γιατί έχει τη συντριπτική πλειοψηφία των Τουρκοκυπρίων μαζί του. Έστω και αν αυτός είναι ο Ερντογάν. Έστω και αν αυτός είναι ο Ερντογάν. Γι' αυτό περισσότερη αποφασιστικότητα και περισσότερη, αν θέλετε, βούληση να εξυπηρετηθεί η υπόθεση της Κύπρου. Η συνάντηση Τσίπρα-Ερντογάν θα βοηθήσει στο να επιστρέψουν η Αναστασιάδης Ακιντζή στο τραπέζι των διαπραγματευσεών, ή θα μεγαλώσει το χάσμα, πιστεύετε? Νομίζω αν τελικά πιστεί η Τουρκία να μπει σε μια παράλληλη διαδικασία, διότι από ό,τι αντιλαμβάνομαι αυτό είναι που γίνεται σκέψη συζήτησης της θέμα των εγγύσεων, σίγουρα θα υποβοηθήσει. Αν τελικά πιστεί η Τουρκία να το πράξει. Αν θέλετε, απελευθερώνει και λίγο τον κύριο Ακιτζή, για να κάνουμε και μια πολιτική ανάλυση, τον απελευθερώνει έτσι ώστε να επικεντρωθεί στο κομμάτι που αφορά κάποια εκκρεμούντα θέματα, κυρίως το εδαφικό. Γιατί αυτό το οποίο έχει επιχειρηθεί, είναι γεγονός, έχει επιχειρηθεί η διασύνδεση του εδαφικού με το θέμα της ασφαλείας και κυρίως, για να είμαι ακόμα πιο συγκεκριμένος, γιατί μας ακούν και συμπατριώτες μας Τουρκοκύπροι, νιώθω ότι ο φίλος μου, ο κύριος Ακιτζή, θέλει να πάρει στους ώμους του κυρίου Ερντογάν το κομμάτι που αφορά το εδαφικό. Και αν θα γίνει τελικά η εδαφική αναπροσαρμογή στη βάση των δεδομένων που ξέρουμε και κυρίως όσον αφορά την επιστροφή της Μόρφου, θέλει αυτόν να το χρεωθεί ή να το πιστωθεί όπως. Κύριε Μαράση, πιστεύετε ότι ο κύριος Ερντογάν πριν την πρώτη συνάντηση στο Μοντ Μπελεράν δεν ήρθε σε συνεννόηση ο κύριος Ακιντζής με τον Ερντογάν και να πει πας εκεί και υποχωρείς μέχρι σε αυτό το σημείο, δέχεσαι αυτόν, απορρίπτεις αυτόν. Τουλάχιστον η λογική απλή, χωρίς να ξέρουμε, λέει αυτό. Που οι πληροφορίες λένε ότι το είχαν κάνει. Μπορεί να ήταν, μπορεί να μην ήταν. Και θα σας φέρω το παράδειγμα του κυρίου Ταλάτ. Ο κύριος Ταλάτ, όταν αποδέχτηκε τις τρεις βασικές ελευθερίες το 2009, και αυτό είναι ένα ιστορικό γεγονός. Τι έκαμε μετά η Τουρκία? Το 2010 υπέβαλαν τα λεγόμενα απαράδεκτα 7 σημεία. Και προκάλεσε και ένα εσωτερικό πρόβλημα στη διακυβέρνηση Χριστόφια και έφυγε τότε για 10 από την εξουσία, από τη διακυβέρνηση. Μετά αποκαλύφθηκε ότι αυτή ήταν πρωτοβουλία του Υπουργείου Εξωτερικών της Τουρκίας. Γιατί ήθελαν να του τραβήξουν το φτύν και χρησιμοποιώντας την κατάθεση απαράδεκτων τοποθετήσεων, προκαλούσαν και μια εσωτερική αναμπουμπούλα στην ελληνοκυπριακή κοινότητα. Θέλω να πω κάτι. Το παιχνίδι που παίζει η Τουρκία πάρα πολλές φορές και με πολύ μεγάλη επιτυχία είναι να ρίχνει, όπως λέμε, μια μπεμπονόφθουλα στα πόδια των Ελληνοκυπρίων, ειδικά των πολιτικών, για να τσακώνονται μεταξύ τους. Αυτό είναι ένα πολύ επιτυχημένο παιχνίδι, το οποίο έχει παίξει πάρα πολλές φορές η Τουρκία. Σωστό. Εντάξει, τι είναι αυτό που να αναμένουμε, το οποίο θα οθήσει, αν θέλετε, τους δύο ηγέτες να ξανακαθίσουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων? Τι είναι αυτό που θα τους κάνει να συνεχίσουν από εκεί που μείνανε? Να σκεφτούν και οι ίδιοι τους ότι δεν πρέπει να είναι οι δύο ηγέτες που εδιχοτόμησαν την Κύπρο. Αυτό είναι ένα μήνυμα προς τους δύο ηγέτες. Και στον πρώτο Αναστασιάδη, αλλά και στον κύριο Ακιτζή. Αυτοί οι δύο ηγέτες έχουν τη στήριξη της κοινωνίας σε μεγάλο βαθμό. Ο κύριος Αναστασιάδης πρέπει να νιώθει πάρα πολύ τυχερός. Γιατί έχει τη στήριξη του μεγαλύτερου κόμματος της αντιπολίτευσης. Μία στήριξη στεναρή, και πολλοί λένε ότι καμιά φορά το ΑΚΕΛ είναι και πολύ πιο υποστηριχτικό από το ίδιο το Δημοκρατικό Συναγερμό ή τουλάχιστον την κοινωνία του Δημοκρατικού Συναγερμού. Και αυτό είναι γεγονός. Και βεβαίως είναι πολύ πατριωτικό. Από την άλλη, ο κύριος Ακιτζή έχει την στήριξη μεγάλης μερίδας της κοινωνίας. Μπορεί να μην έχει τη στήριξη ορισμένων πολιτικών για τους δικούς τους λόγους της Τουρκοκυπρίας, αλλά έχει τη στήριξη της μεγάλης μερίδας της τουρκοκυπριακής κοινωνίας. Επομένως, έχουν μια, αν θέλετε, εντολή αυτοί οι δύο ηγέτες να προχωρήσουν. Και είναι ιστορική αυτή η εντολή. Και είναι ιστορική αυτή η συγκυρία. Το μήνυμα λοιπόν είναι να προχωρήσουν με αποφασιστικότητα. Και
αυτά τα λέει κάποιος ο οποίος ήταν και βεβαίως πολιτικός αντίπολος του κ. Αναστασιάδη και τον στηρίζουμε. Τον στηρίζω προσωπικά. Επειδή αναφερθήκατε ότι είσαστε και αντίπαλος του, θα χειριζόσαστε κάποια θέματα διαφορετικά. Θα σας πω. Είπα στην τελευταία μου ομιλία, νομίζω έγινε σε μια συγκέντρωση των προσφύγων από τον Παλέκηθρο. Και είπα το εξής. Δηλαδή για την προεκλογική περίοδο. Μάλιστα. Όποιος πολιτικός θεωρήσει ότι οι συγκλήσεις Χριστόφια Ταλάτ πρέπει να φύγουν από το τραπέζι το διαπραγματεύσεων, διότι ήταν η θέση του κυρίου Αναστασιάδη, θα κάνει πολύ μεγάλη ζημιά στο Κυπριακό. Και αυτό δεν το έλεγα γιατί το ΑΚΕΛ με στήριζε ως υποψήφιον πρόεδρο. Το έλεγα γιατί ότι μια αντικειμενική ανάλυση, και αυτή την αντικειμενική ανάλυση είναι ο πρόεδρος που έκανε μετά και στο Εθνικό Συμβουλίο, έλεγε ότι υπήρξε μεγάλη πρόοδος. Γιατί το λέω? Γιατί θα θυμάστε ότι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας εκλέγηκε πρόεδρος της Δημοκρατίας και δεν έβαλε στο προεκλογικό του πρόγραμμα ούτε τη λέξη διζωνική δικαιωματική ομοσπονδία. Και βεβαίως για να κερδίσει τις ψήφους του Δίκου. Άρα, γιατί το λέω αυτό? Γιατί με τον λαό πρέπει να είσαι ειλικρινής και να μην χάνεις ευκαιρίες. Από την πρώτη στιγμή που θα αναλαμβάνεις τα ενία, να τα αναλαμβάνεις με ειλικρίνεια και να παίρνεις τις πρωτοβουλίες αμέσως και να μην χάνεις χρόνο. Και θα σας πω κάτι πολύ συγκεκριμένο. Εάν για παράδειγμα δεν χάναμε τον χρόνο των 2 ετών μέχρι να αρχίσουν οι συνομιλίες και προχωρούσαμε με πολύ πιο γοργούς ρυθμούς και αξιοποιούσαμε, αν θέλετε, και την ευκαιρία που έλεγε η Τουρκία πριν 2 χρόνια ότι ήθελε να μπει στην Ευρώπη και μας επίεζε για να προχωρήσει η ενταξιακή πορεία, δεν θα είχαμε και αυτόν τον χαρτί. Υπάρχει σήμερα το χαρτί της ένταξης. Τότε τρέχαμε για τα οικονομικά όμως. Και κοιτάξτε, δεν μπορείς να αναστέλεις τη διαδικασία επίλυσης του Κυπριακού με δικαιολογία ενώ τρέχουμε τα οικονομικά. Διότι με τα οικονομικά μας, για να είμαι και αντικειμενικός, και αυτή είναι η άποψή μου, δεν εξυλασπώσαμε. Ο δρόμος είναι πολύ μακρύς. Επειδή ακριβώς είπατε 2-3 φορές ότι είναι θέμα στιγμής πολλές φορές, είναι το momentum που λέμε. Το momentum, ακριβώς. Ναι, αλλά και πολλές φορές έχουν πει και οι δύο και οι πάντες ότι δεν πρέπει να δοθούν χρονοδιαγράμματα. Ωστόσο, φαίνεται από κάποιες κινήσεις, από κάποιες δηλώσεις ότι υπάρχουν αντίπα χρονοδιαγράμματα. Και πρέπει να υπάρχουν, λέω εγώ, αν μπορώ να εκφράσω άποψη, είναι ότι μην ξεχνούμε ότι μετά από 4-5 μήνες, είτε καλός είτε κακός, ειδικά στην Κύπρο, ξεκινά ένας προεκλογικός αγώνας ο οποίος κρατάει 1 χρόνο σχεδόν. Συμφωνώ. Ό,τι πρέπει να γίνει, πρέπει να γίνει τότε. Τώρα. Καμιά πολιτική διαδικασία δεν έχει εν γενή χρονοδιαγράμματα. Όλες οι διαδικασίες έχουν χρονοδιαγράμματα. Όμως, όταν επιβάλλεις ένα χρονοδιάγραμμα στη διαδικασία αυτήν καθεαυτόν, αυτό είναι διαφορετικό. Και αυτό είναι το οποίο έχει γίνει προσπάθεια το 2004 και είδαμε τα αποτελέσματα. Άρα ναι, υπάρχουν τα χρονοδιαγράμματα και κυρίως αυτά τα χρονοδιαγράμματα τα καθορίζει η ίδια η κοινωνία και οι ίδιες οι εξελίξεις μέσα στην κοινωνία. Χρονοδιαγράμματα στο Κυπριακό, αν κάνουμε μια ανασκόπηση, είχαμε πάρα πολλά. Για παράδειγμα, αν είμαστε πιο αποφασιστικοί τη διαρκεία του 80, πολύ πιθανόν να είχαμε μια περισσότερη πρόοδο και να είχαμε και λιγότερα προβλήματα να διαχειριστούμε, είτε αυτό ονομάζεται θέμα ανεπίκων ή οτιδήποτε άλλο. Το 88-93. Το 88-93 ήταν μια περίοδος στην οποία κάναμε άλματα στο Κυπριακό και μετά θάψαμε όλη αυτή τη διαδικασία. Γιατί? Γιατί πέσαμε για προεκλογικές σκοπιμότητες. Και το 98 το ίδιο έγινε. Τα λέω αυτά γιατί η ιστορία, ειδικά στην ελληνοκυπριακή κοινότητα, είναι γεμάτη από ορόσημα, τα οποία ορόσημα τελικά έμειναν ως τα φόπλακες. Στη διαδικασία για ένα παράδειγμα, είναι ότι το 77, θυμάμαι, ή διαβάζοντας, δεν θυμάμαι, για να είμαστε μικροί τότε, αλλά διαβάζοντας, τότε μιλούσαν για ένα αριθμό επίκων 5.000 και τους θεωρούσαμε υπερβολικό αριθμό. Μάλιστα. Τώρα ήρθαμε στο 2016, μιλάμε για 50 και λέμε μακάρι τόσο 50 το δεχόμαστε. Για 50 πολιτογραφημένους και δεν ξέρω πόσους άλλους τελικά θα μείνουν ως... Και όσον περνά ο χρόνος και πολύ σωστά. Βεβαίως. Επειδή είναι εις βάρος μας που λειτουργεί. Κλείνοντας. Εις βάρος και των δύο κοινοτήτων. Όταν λέω εις βάρος μας εννοώ Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους. Βεβαίως. Πάντα αυτό ισχύει. Κλείνοντας, είστε αισιόδοξος τελικά ότι κάποια στιγμή θα ξεκινήσουν οι διαπραγματεύσεις, αλλά θα καταλήξουν και κάπου. Θετικά πάντα. Οι διαπραγματεύσεις θα ξεκινήσουν.
και οι διαπραγματεύσεις πρέπει να καταλήξουν και να καταλήξουν σε μια συμφωνία που να εξυπηρετεί το σύνολο του Κυπριακού λαού. Βασισμένη βεβαίως η συμφωνία σε αρχές, αλλά κυρίως το σύνολο του Κυπριακού λαού. Και επειδή αυτόν το λέμε, αλλά δεν του βάζουμε περιεχόμενο, εγώ θα του βάλω περιεχόμενο. Είναι προς όφελον του Κυπριακού λαού στο σύνολο του να ζει σε μια ειρηνική χώρα χωρίς να φοβάται από την επιβολή του οποιοδήποτε. Έχουμε οριμάσει, κύριε Χριστοδούλου. Και πρέπει να το αντιληφθούμε και να το πούμε στον εαυτό μας. Αν δεν είμαστε όριμη κοινωνία και θέλουμε τρίτους να μας φυλάσσουν, τότε δεν είναι προς όφελος των Κυπρίων που θα επιλύσουμε το Κυπριακό, είναι προς όφελος άλλων. Άρα χρειάζεται και οριμότητα και αυτοκριτική από όλους. Χρειάζεται επίσης και αλληλοκατανόηση και να αντιληφθούμε ότι οι ανησυχίες που εκφράζουν κάποιες φορές και οι Τουρκοκυπροί είναι ανησυχίες που εκφράζουν και πολλοί Ευρωπαίοι μέσα στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Διετέλεσα πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου το 2012 και ξέρω ποιες ανησυχίες, για παράδειγμα, έχουν οι Πολωνοί, έχουν οι Ρουμάνοι, οι Βουλγάροι, οι Πορτογάλοι, οι Έλληνες όσον αφορά πολιτικές της Ευρώπης. Τις ίδιες ανησυχίες έχουν και οι Ελληνοκύπροι αλλά και οι Τουρκοκύπροι, βεβαίως, σε μια ομοσπονδία την οποία είναι το επιζητούμενο πολίτευμα. Αυτές οι ανησυχίες πρέπει να γίνονται καλόπιστα, να αξιολογούνται καλόπιστα και να απειλούνται προς όφελος αυτών που ανησυχούν. Μάλιστα. Μακάρι άμεσα να καθίσουν οι δύο ηγέτες να συνεχίσουν τις διαπραγματεύσεις και μακάρι αυτή τη φορά να καταλήξουν κάπου ή τουλάχιστον να ξαναδώσουν την ελπίδα στον λαό ότι οδεύουμε καλώς. Δεν έχουμε άλλη επιλογή, κύριε Χριστοδούλου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα είμαστε εδώ, θα τα χαρά μας να σας ξαναέχουμε, γιατί οι εξελίξεις είναι ραγδαίες και θέλουμε ανθρώπους σαν εσάς οι οποίοι βλέπουν και από μια γενικότερη οπτική γωνία. Και ήρεμα και είπε, λέει την άποψη του και θα τα χαρά μας να σας ξαναχούμε. Και ευχόμαστε και ελπίζουμε την επόμενη μας συζήτηση να μιλούμε για πιο αισιόδοξα μηνύματα. Στην επόμενη μας συζήτηση θέλω να πιστεύω ότι θα μιλούμε για το όραμα και το οικονομικό μοντέλο της χώρας. Θα αναλύουμε την Ομοσπονδία. Και θα αναλύουμε και την Ομοσπονδία και βεβαίως κυρίως το οικονομικό μοντέλο της χώρας. Και για να καταλήξω, μου δώσετε την ευκαιρία, ένας από τους βασικούς λόγους που έχουμε προβλήματα στην αντίληψη μας πώς θα επιλύσουμε τον Κυπριακό. Είναι διότι και οι Ελληνοκύπροι και οι Τουρκοκύπροι σκεφτόμαστε όσον αφορά την οικονομία ευκαιριακά. Σωστό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα μαζί μας. Καλά. Ευχαριστώ.